Hello. Έλα ρε Βαγγλή, Τι έγινε, καλησπέρα. τι κάνεις? Καλά είμαι. Μπράβο. Εδώ, μόλις γύρισα. Μόλις μπήκες φαντάζομαι. Πριν 10 λεπτά. Εδώ κοιτάω αυτό που έστειλες. Για δες λιγάκι, για ρώτα floor manager. Είμαστε ok. Το floor manager λέω ρώτα. Ναι. Περίμενε τώρα. Έστειλα πρόσκληση γιατί της λέω μόλις μπω θα σου στείλω πρόσκληση. Της λέω μου λέει τι ώρα θα βγείτε. Εκτός μου έλεγε δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Δεν φαίνεται ευγένειος. Να και ο Πασχάλης. Τώρα μόλις μπει θα στείλω κατευθείαν θα μας πει από μόνη της, μη σταγωγέσαι. Ποια είναι αυτή? Εκεί πρέπει να είμαι. Floor manager. Εχθές ρε παιδάκι που δεν φαίνονταν ο Ευγένιος, μου στέλνει η αδερφή μου μήνυμα, μου λέει δεν φαίνεται ο Ευγένιος, της λέω οκ. Και μετά μου ξαναστέλνει, δεν καταλαβαίνεις, μου λέει ότι δεν φαίνεται, μου λέει στείλ του μήνυμα. Τι δεν καταλαβαίνετε, έτσι. Ναι, δηλαδή πώς πρέπει να το πω, μου λέει. Τι έγινε, τι κάνετε? Καλά εδώ, μόλις γύρισα. Καλά, μια χαρά. Τον Ευγένιο. Κοιτάω λίγο αυτά που έστειλε. Δεν τα έχεις δει, Δεν τα έχεις δει. Δεν προλάβεις να τα δεις εσύ. Τίποτα, αφού σου λέω πριν 10 λεπτά μπήκα σπίτι. Οκ. Εσύ τι κάνετε, πώς πήγε η μέρα σας? Πάρα πολύ δύσκολα. Η μέρα ήταν απαιτητική σήμερα. Ναι, Πολύ δύσκολα, πολύ. Αφού τώρα καθόμουν μέσα λίγο και σκεφτόμουν θα το πω έτσι, δεν πειράζει. Ναι. Γιατί τι να πειράξει. Ήμουνα σε φάση, δηλαδή λέω να βγούμε ή να μην βγούμε. Ναι. Γιατί δεν ξέρω αν θα ήμουν εντάξει απέναντι και σε εσάς και στους ανθρώπους που μπαίνουν μέσα, έτσι. Ναι, οκ. Εντάξει, ναι, σίγουρα υπάρχουν και αυτές οι μέρες, οι full. Πάρα πολύ δύσκολα, πάρα πολύ δύσκολα. Αλλά εντάξει, όχι, είπα θα βγω. Θα βγω γιατί μπορεί να πω κάτι το οποίο μπορεί να ενδιαφέρει κάποιον και να νιώσω κι εγώ λίγο χρήσιμος. Έτσι είναι. Πολύ σημαντικό αυτό που πες. Καλησπέρα σε όλους, σε όσους μπαίνουν. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Καλησπέρα στον Νικόλα. Στο Μάνο. Γεια σου Μάνο. Τι λέει? Καλά μωρέ, και εγώ ήταν απαιτητική ημέρα. Εντάξει, ήταν και το ωράριο λίγο περίεργο στην πρωινή δουλειά. Πρωινή, απογευματινή δηλαδή. Πρωί δεν ήσουν εσύ? Πρωί δεν ήσουν? Όχι, 1 ώρα πήγα εγώ. Λέω δεν ήσουν γενικώς πρωί και πήγες απόγευμα σήμερα. Αυτό εννοώ. Ναι. Επειδή τις προηγούμενες μέρες ήσουν νομίζω το πρωί γι' αυτό. Και με το που έκανα το live εγώ το πρωί, έφυγα. Καλησπέρα Γιούλα. Γεια σου Γιούλα, καλησπέρα. Μετά εντάξει, στη δουλειά γινόταν χαμός σήμερα γιατί εντάξει, γίνανε και μερικά πράγματα που θα σας τα πω άλλη φορά. Γεια σου Μάνο. Θα σας στείλω με μήνυμα για να ξέρετε. Όχι, εντάξει, εννοείται. Πριβέ. Ναι, γιατί πρέπει να τα ξέρετε. Γιατί αφορά όλους. Ναι. Ναι. Θα σας το γράψω μετά. Εντάξει. Όχι, αφορά γενικά τον κόσμο, ρε παιδάκι μου. Απλώς δεν μπορώ να το πω. Τι να σου πω.
Οκ. Κάτσε να βάλω και λίγο μουσικούλα να με βοηθήσει λίγο. Μπράβο, βάλε λίγο μουσική έτσι. Γιατί δεν παλεύεται. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Σήμερα, Ευγένεια, που μιλήσαμε, Καλησπέρα Θεό. μου έδωσες πολύ έμπνευση. Γιατί σκεφτόμουν όλα αυτά που μου έλεγες το πρωί. Βαγγέλη, δεν ξέρω αν σου έχει πει κάτι. Όχι, δεν μιλήσαμε. Όχι, σήμερα, δεν μιλήσαμε εντάξει, με τον ήμουν Βαγγέλη. στη δουλειά, γι' αυτό. Καλύτερα Οπότε, που δεν μίλησες μαζί του. Ναι, Γιατί ναι. θα σε έκανε να ψαχτείς και εσύ πάρα πολύ. Λοιπόν, Καταρχήν να σε διακόψω και να σου πω ότι αυτά που σου είπα εχθές τα σκεφτόμουν μέχρι τις 4 ώρα τα ξημερώματα. Άϊπνος, έτσι. Οκ. Ωραία. Καλησπέρα σε Για όλους. πες. Καλησπέρα, Κατερίνα. Γεια σας, καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Διονύσιε. Λοιπόν, συναντιόμαστε κάθε βράδυ εδώ. Θα μπω στην κουβέντα μας, έτσι. Ναι, εννοείται. Να πω, απλά έτσι να δικαιολογήσω σε εισαγωγικά την παρουσία μας εδώ, την καθημερινή. Συναντιόμαστε, είμαι ο Πασχάλης. Απέναντί μου είναι ο Βαγγέλης και ο Ευγένιος. Ο Ευγένιος είναι με το καπέλο, ο Βαγγέλης είναι χωρίς το καπέλο. Ναι. Συναντιόμαστε κάθε βράδυ λοιπόν εδώ και λέμε κάποιες πάρα πολύ ωραίες ιστορίες, μοιραζόμαστε μαζί σας και μεταξύ μας φυσικά από το χώρο που δραστηριοποιούμαστε, το social selling, το οποίο social selling το κάνουμε παράλληλα, part-time, με τις βασικές μας πρωινές δουλειές. Έτσι. Μια επιχείρηση πάρα πολύ δυνατή. Συνεργαζόμαστε με την εταιρεία ELER, η οποία έχει παρουσία εδώ και 40 χρόνια στον χώρο. Δραστηριοποιείται σε 32 κράτη πάρα πολύ δυνατά. Δουλεύουμε πάνω σε 3 προγράμματα, τα οποία προγράμματα έχουν να κάνουν με τα εξής συστήματα. Πρώτον, το πρώτο πρόγραμμα έχει να κάνει με 3 συστήματα προϊόντων: μεταβολισμού, αντιγύραση, διαχείριση βάρους. Όποιος θέλει να μάθει περισσότερα για κάποια από τα συστήματα, μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα, απλά να τον ενημερώσουμε έτσι να πάρει μια γεύση. Το δεύτερο πρόγραμμα έχει να κάνει με εισόδημα. Εγγυημένο εισόδημα, το οποίο ξεκινάει από τα 300 ευρώ το μήνα, σαν πρώτο επίπεδο. Δεύτερο επίπεδο 1.100 ευρώ το μήνα. Τρίτο επίπεδο 2.000 ευρώ το μήνα, μέχρι εκείνο το σημείο άνετα part-time. Άνετα, το έχουν κάνει πάρα πολλοί άνθρωποι. Και τρίτο πρόγραμμα έχει να κάνει με επιβράβευση, ταξίδια και αυτοκίνητα, πέρα από τα μπόνους τα χρηματικά, διότι η εταιρεία μας αγαπάει πάρα πολύ, μας προσέχει πάρα πολύ και μας επιβραβεύει με επιπλέον μπόνους για ψυχολογικούς λόγους, έτσι. Επίσης, κλείνοντας, θέλω να πω ότι όποιος θέλει να μάθει περισσότερα πράγματα, μας στέλνει μήνυμα, να του δώσουμε ό,τι πληροφορία χρειάζεται και να του δείξουμε, εφόσον επιθυμεί, ακριβώς τον τρόπο τον οποίο το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, το πώς να πάρει αυτό που θέλει μέσα από αυτή τη δραστηριότητα. Η ELER δεν είναι μια εταιρεία η οποία μπορεί να συγκριθεί με καμία εταιρεία απολύτως. Είναι πάρα πολύ δυνατή, πολύ σοβαρή δουλειά και εμείς το δουλεύουμε, όπως είπα και πιο πριν, part-time, μέσα από το σπίτι μας, στον ελεύθερό μας χρόνο. Και μοιραζόμαστε εδώ κάποια πράγματα τα οποία ίσως σε κάποιους να φανούν ενδιαφέρον. Και επίσης να πω κάτι που άκουσα σήμερα από Ναι. ένα παιδί που δουλεύει σε άλλη παρόμοια εταιρεία. Δηλαδή είναι στο χώρο του social selling κι αυτός, αλλά με άλλη εταιρεία. Και μου είπε ότι όλοι ασχολούνται με εσάς. Δηλαδή το όνομά σας, λέει, παίζει παντού. Και εγώ Ναι, ρε, γυρίζω, πρόσεξε, και εγώ γυρίζω και του λέω, εμείς δεν ασχολούμαστε με κανέναν από εσάς. Εμάς η προσοχή μας είναι στον άνθρωπο και πώς μπορούμε να του προσφέρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ή σε αυτό που χρειάζεται. Δεν θα χάσουμε το χρόνο μας να ασχοληθούμε με κάτι άλλο έξω από αυτό που έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε. Ισχύει ακριβώς 100%. Πολύ σωστά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Πες. Ήθελα απλά να αναφέρω το ότι και την επόμενη Δευτέρα, επειδή είναι πάρα πολύ κρίσιμο το σημείο, δεν γίνεται πάρα πολύ συχνά, γίνεται τουλάχιστον μια φορά το δίμηνο, θα έχουμε την ανοιχτή μας παρουσίαση που θα γίνει online μέσω Zoom, που οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται να μάθει, μπορεί εκεί πέρα να πάρει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται για ό,τι ανάφερε ο Πασχάλης πιο πριν. Και για τα συστήματα προϊόντων, και για τα συστήματα του εγγυημένου εισοδήματος, και για το πρόγραμμα επιβράβευσης.
Την επόμενη Δευτέρα στις 9 θα έχουμε την online παρουσίαση μέσω Zoom και είναι πάρα πολύ σημαντικό για όποιον ενδιαφέρεται να έρθει σε επαφή μαζί μας για να του κρατήσουμε μία θέση ώστε να το δει και να το παρακολουθήσει όλο αυτό. Εντελώς δωρεάν, έτσι. Και χωρίς καμία δέσμευση βέβαια. Χωρίς καμία δέσμευση, απλά να δει το τι γίνεται. Καλησπέρα Κυριακό. Καλησπέρα. Να χαιρετήσουμε και λίγο τον κόσμο, παιδιά. Γεια σου Κώστα, Κατερίνα, Μαραγκούζ, γεια σου Ζωήτσα, γεια σου Ρίτσα, γεια σου Κώστα, γεια σου Αθηνά. Χαμός, γεια σου Βασιλική. Γεια σου Μάνο. Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστούμε που είσαστε εδώ μαζί μας. Εδώ, παιδιά. Λοιπόν, με ρωτάει κάποια, δεν μπορώ να καταλάβω το όνομα, Ιωάνν μου λέει, τι προσφέρετε. Δεν ξέρω αν προσφέρουμε κάτι, να σου πω την αλήθεια, αλλά βγαίνουμε και μιλάμε εδώ για αυτό που αγαπάμε πάρα πολύ. Δραστηριοποιούμαστε στον χώρο του social selling, ένας εξαιρετικός χώρος, και αυτό που μεταδίδουμε εδώ είναι το πώς μπορεί κάποιος να έχει ένα επιπλέον εγγυημένο εισόδημα παράλληλα με την κύρια του δουλειά που ήδη κάνει, αν κάνει, και το πώς μπορεί μαζί μας να το χτίσει, γιατί το έχουμε κάνει, ξέρουμε πάρα πολύ καλά τον τρόπο. Αν θέλει να μάθει, να ενημερωθεί χωρίς καμία δέσμευση. Τι πουλάτε? Δεν πουλάμε κάτι. Μισό λεπτό. Επειδή δεν σε άκουσα, στην τελευταία ερώτηση Με ρωτάει τι πουλάτε. Απλά μοιραζόμαστε τη δραστηριότητά μας μέσα από εδώ. Δεν ξέρω αν σου αρέσουν οι πωλήσεις, δεν ξέρω και το όνομά σου. Βασικά μπορείς να μας το γράψεις αν θέλεις το όνομά σου. Τα βασικά, να συμπληρώσω Πασχάλη, το ότι ό,τι έχει να κάνει με τις πωλήσεις. Ναι, πουλάμε κάποια συστήματα προϊόντων μέσω της ΕΛΕΡ, τα οποία όμως πρώτα έχουμε δει τα αποτελέσματα σε εμάς και στους δικούς μας ανθρώπους και στους συνεργάτες, και στην ουσία πουλάμε, να το πω έτσι, την εμπειρία που έχουμε νιώσει. Ακριβώς. Και το αποτέλεσμα που μας έχουν δώσει τα προϊόντα. Ή κάποια βοήθεια που έχουμε πάρει μέσα από αυτά. Ναι. Στην ουσία αυτή είναι η νέα πώληση πλέον. Δεν βγαίνουμε να πουλήσουμε ένα προϊόν. Βγαίνουμε να πουλήσουμε μια ιστορία, μια αληθινή ιστορία ενός προϊόντος και ενός ανθρώπου που είχε κάποιο θέμα και το έχει λύσει από αυτό. Και μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία μπορεί να δημιουργήσει εισόδημα χρησιμοποιώντας τα social media. Το λέω όσο πιο απλά μπορώ, με όσο πιο απλά λόγια. Και μπορεί να έρθει και η πώληση κιόλας μέσα από εκεί, έτσι. Δεν είναι... Κοίταξε να δεις. Αν κάποιος αγαπάει την πώληση πάρα πολύ, εννοείται μπορεί να παίξει μπάλα, να το πω, πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πολύ σωστά. Δεν είναι... Είναι απόλυτα κατανοητό. Το θέμα είναι όχι το τι θα κάνεις, θα τα αποφασίσει ο καθένας αυτό. Το θέμα είναι να μπουν χρήματα στο σπίτι. Ακριβώς. Γι' αυτό βγαίνουμε και μιλάμε για όλα αυτά που προσφέρονται μέσα από την εταιρεία, την προοπτική που έχει, γιατί ο καθένας μπορεί να θέλει διαφορετικά πράγματα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε το τι θέλω εγώ να κάνω για εμένα. Η Elert Health & Beauty έχει προϊόν, έχει marketing plan. Εμείς έχουμε εμπειρία πάνω στο προϊόν, έχουμε εμπειρία πάνω στο marketing plan, οπότε βγαίνουμε, λέμε την εμπειρία μας και από εκεί και πέρα ο κόσμος μπορεί να αποφασίσει το τι θέλει. Και πάνω στο τι θέλει εμείς προσφέρουμε και την υποστήριξη μέσω της ομάδας και της online ακαδημία μας, και φυσικά και η εταιρεία έχει και τη δική της υποστήριξη προς εμάς, σε όλους. Πού βρίσκουμε, λέει, αυτά τα προϊόντα? Τα προϊόντα παράγονται στη Γερμανία. Δεν θέλω όμως να αναφέρω πάρα πολλά πράγματα εδώ, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Αν θέλεις μπορείς να έρθεις σε επαφή μαζί μας και απλά θα σου δώσουμε τις πληροφορίες που χρειάζεσαι και θα κρίνεις μετά αν θέλεις να μάθεις περισσότερα. Θα είμαστε εδώ να το δούμε λίγο πιο ζεστά και να σου δείξουμε ακριβώς τον τρόπο. Μπορούμε να μιλήσουμε μετά το live, αν θέλεις, έτσι με μήνυμα, να σου δώσω πληροφορίες. Μπορεί να μας κάνει ένα follow, να μας αποδεχτεί, έτσι ώστε να ξέρουμε. Εννοείται. Να τα δώσουμε κι εμείς πίσω. Τι θέλει. Εννοείται. Χρειάζεται να μάθει μάλλον, όχι τι θέλει. Ακριβώς. Να πάω λίγο πίσω στην κουβέντα τώρα. Ναι.
πολύ γρήγορα και θα ξαναμπούμε λίγο στο κομμάτι της δουλειάς. Με πήρε ο Γιώργος σήμερα το πρωί τηλέφωνο και μου λέει: ξύπνησα το πρωί, έπινα καφέ και έβλεπα, μου λέει, ένα σεμινάριο που είχαμε κάνει διαδικτυακό πριν περίπου 6 μήνες. Το οποίο σεμινάριο είχε τίτλο για κάποιες αλήθειες και κάποιους μύθους που κυκλοφορούν πάνω στη δουλειά μας. Ναι. Και εγώ οδηγούσα εντωμεταξύ το πρωί, είχα τα Bluetooth, μιλάγαμε, τον άκουγα και μόλις κλείσαμε, λέω: ρε εσύ, αυτή είναι μια πολύ ωραία κουβέντα για το βράδυ. Πολύ ωραία κουβέντα, γιατί μου διάβαζε κάποιες σημειώσεις που είχε κρατήσει από το σεμινάριο το συγκεκριμένο και οι σημειώσεις οι πρώτες, έλεγαν ότι, παράδειγμα, έλεγαν κάποιοι ότι για να πετύχεις χρειάζεσαι, για να ξεκινήσεις και να πετύχεις χρειάζεσαι μεγάλο κεφάλαιο. Η δεύτερη έλεγε ότι δεν μπορείς να το κάνεις όλο αυτό αν ήδη δουλεύεις κάπου. Και ξέρεις, βάλαμε τα γέλια με την καλή έννοια και λέγαμε, ρε παιδί μου, ότι δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά, έτσι. Ξέρεις τι γίνεται, εννοείται ότι δεν ισχύει τίποτα αυτό, απλώς ο κόσμος που είναι εκτός της δουλειάς ή που δεν έχει ακούσει μία ενημέρωση για να καταλάβει τον τρόπο που γίνεται, σκέφτεται πολλά διαφορετικά πράγματα στο μυαλό του και ίσως να έχει ακούσει από άλλους που δεν πέτυχαν. Τι θα σου πει κάποιος που δεν πέτυχε? Ότι δεν γίνεται ή ότι δεν υπάρχει χρόνος. Είναι φυσιολογικό να έχει τέτοιες απορίες. Και φυσικά δεν ισχύει τίποτα από αυτό, έτσι. Εννοείται, δεν ισχύει. Και θα ήθελα στην αρχή να συζητήσουμε λίγο όλοι μαζί, όπως είμαστε εδώ και οι τρεις και τα λέμε κάθε μέρα τόσο ωραία, ότι τελικά χρειάζεσαι, πώς να το πω, μεγάλο κεφάλαιο για να ξεκινήσεις τη δραστηριότητα του social selling. Προσωπικά, αν εξαιρέσεις, όχι αν εξαιρέσεις, λάθος ξεκίνημα. Το μόνο κεφάλαιο που χρειάζεται στην αρχή για να, πώς να το πω, για να έχεις το δικαίωμα, για να έχεις την προοπτική να κάνεις το social selling, πρέπει να αγοράσεις κάποια προϊόντα που θα αγοράσεις στο σπίτι σου. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν είναι επένδυση, αν είναι κεφάλαιο. Δηλαδή, αφού εγώ θα τα αγόραζα έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, όταν πας στο σκλαβενίτη και αγοράζεις κάποια προϊόντα, το θεωρείς επένδυση? Ακριβώς. Έτσι, οπότε, από τη στιγμή που αγοράζω κάποιο προϊόν και μου δίνεται το δικαίωμα μέσα από την εταιρεία να μπορώ να δουλέψω και το marketing plan, δεν έχω κάνει καμία επένδυση χρηματική. Ακριβώς. Μετά από εκεί και πέρα, το μόνο που χρειάζεται κάποιος αυτή τη στιγμή σαν επένδυση είναι το κινητό που ήδη έχει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είναι ένα κινητό 2.000 ευρώ, έτσι. Όλα τα κινητά είναι smartphone πλέον, αν και smartphone μέχρι σε λίγο καιρό, άμα δεν υπάρχει AI μέσα, τέλος. Γιατί αλλάζει ο καιρός. Μία σύνδεση στο σπίτι τους που όλοι έχουν. Άρα νομίζω ότι δεν χρειάζεται τίποτα στην αρχή και γενικότερα να επενδύσει λεφτά. Απλά να πάρει το πακέτο που τον ενδιαφέρει, τα προϊόντα που τον ενδιαφέρει για να έχει το δικαίωμα να κάνει αυτή τη δουλειά μέσα από την εταιρεία. Ναι, γι' αυτό μερικές φορές το αναφέρω και το λέω ότι είναι το επάγγελμα του φτωχού. Ακριβώς. Μπορεί κάποιος να χτίσει και να κάνει μια δικιά του επιχείρηση, έτσι, χωρίς να χρειάζεται να επενδύσει χιλιάδες ευρώ. Και εκτός αυτό, δηλαδή με το που ξεκινήσει και εγώ, εσύ, όπως ξεκινήσαμε και κάποιος άλλος μέσα από τη δουλειά μας στην Elite Health Beauty, θα έχει το δικό του e-shop. Οπότε και θα πάρω το προϊόν μου, δωρεάν, και θα πάρω το προϊόν μου και θα αγοράσω τα δικαιώματα να μπορώ να δουλέψω το marketing plan αν το θέλω. Η εταιρεία θα μου δώσει και ένα e-shop στο όνομά μου, στο e-shop της εταιρείας φυσικά, για να μπορώ να κινήσω και να δημιουργηθεί τζίρος και το οτιδήποτε. Θα έχω μια online ακαδημία πάλι δωρεάν για να μάθω πώς θα γίνει αυτή η δουλειά. Ανθρώπους να με υποστηρίξουν δωρεάν. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Για πες. Γιατί αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό και ίσως να ενδιαφέρει κάποιον εδώ. Και είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, έτσι. Γι' αυτό το λέω. Θα κάνω μία αναφορά από την αρχή. Όπου εγώ κάνω λάθος, θα βάζετε χ. Όπου κάνω σωστό, θα πατάτε κλικ. Ξέρω εγώ. Λοιπόν, ξεκινάει κάποιος. Επιλέγει κάποια προϊόντα τα οποία θέλει να δοκιμάσει.
Πολύ ωραία. Γιατί αν δοκιμάσεις δεν μπορεί να μιλήσει. Ακριβώς. Αν δεν δοκιμάσεις δεν μπορείς να μεταφέρεις καμία εμπειρία. Έτσι ακριβώς. Τέλεια. Και απλώς μόνο να προσθέσω εδώ κάτι, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό, αγοράζεις προϊόν μέσα από τη δικιά σου εταιρεία, γιατί είναι δικιά σου εταιρεία. Όπως άμα ανοίξεις ένα καφέ, θα αγοράσεις καφέ από το δικό σου καφέ και δεν θα πας απέναντι να αγοράσεις. Έτσι είναι και εδώ, παιδιά. Αυτονόητο. Ξεκάθαρα. Έτσι. Από τη στιγμή που έχω εγώ μια επιχείρηση με ένα προϊόν, θα το αγοράσω το προϊόν από τη δικιά μου. Δεν θα πάω στον ανταγωνιστή. Προφανώς, δε φίλε. Όχι, το αναφέρω γιατί για μερικούς δεν είναι προφανές. Αυτό, μόνο αυτή την παρατήρηση. Ωραία. Άρα λοιπόν ξεκινάει, κάποιος επιλέγει κάποια προϊόντα, έτσι, με το που ξεκινάει και ανοίγει το δικό του κωδικό. Σωστά. Κωδικής, κωδικό συνεργάτη να το πω, έτσι. Απευθείας η εταιρεία του λέει, με το που ανοίγεις τον κωδικό σου και παραλαμβάνεις τα προϊόντα σου, σου παραχωρώ απευθείας εντελώς δωρεάν δικό σου προσωπικό επαγγελματικό e-shop χωρίς να πληρώσεις φράγκο. Πολύ σωστά. Ένα το κρατούμενο. Ευγένη, πόσα χρήματα θέλεις για να στείλεις ένα τέτοιο e-shop σήμερα να τα αγοράσεις? Το συγκεκριμένο πάνω από 10.000, γιατί είναι μεταφρασμένο σε 32 γλώσσες. Το οποίο ανανεώνεται μέσα από την εταιρεία χωρίς να χρειάζεται να κάνεις κάτι. Ακριβώς, καθημερινά με τις προσφορές και με όλα. Με τα πάντα. Εσύ το μόνο που κάνεις είναι να στέλνεις το link σου, στο όνομά σου. Το οποίο είναι στο όνομά σου. Ακριβώς. Τέλεια. Πολύ σωστά. Ωραία. Μετά το e-shop καπάκι τι γίνεται? Έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου να σε υποστηρίξει γιατί εσύ δεν γνωρίζεις το τι γίνεται. Ακριβώς. Δημιουργεί ασφάλεια αυτό? Γιατί όταν ξεκίνησα τεράστια. Όταν ξεκίνησα εγώ προσωπικά λέω εντάξει, εγώ θέλω να το κάνω, να δοκιμάσω, να δω μπορώ να τα καταφέρω, είμαι ο πιο άσχετος του πλανήτη. Μπορώ. Και μου λέει ο άνθρωπος που μου μίλησε, μη σε νοιάζει, θα το μάθεις 6 μήνες, μου λέει θα έχεις γίνει expert. Του λέω πώς? Μου λέει μέσα από την εκπαίδευση, από την ακαδημία μας η οποία προσφέρει εντελώς δωρεάν μαθήματα online και με την ειδική μου υποστήριξη που θα είμαι δίπλα σου. Λέω οκ, καλή φάση. Πολύ σωστά. Ναι, πολύ σωστά. Άλλο. Τι άλλο? Ρωτάς εμάς. Ρωτάς, ναι, και εγώ το... Λοιπόν. Κοίτα, χρειάζεται επένδυση. Όχι σε χρήματα. Η επένδυση που γίνεται σε χρήματα δεν γίνεται για να γίνει επένδυση. Γίνεται για να δοκιμάσεις κάτι, όπως αναφέρατε και οι δύο πιο πριν. Δεν είναι επένδυση αυτό. Ναι, γίνεται επένδυση. Γίνεται επένδυση χρόνου. Και ο χρόνος είναι... Βέβαια, ναι. Γιατί είναι ο χρόνος σου, άρα είναι ο εαυτός σου. Έρχομαι να πω, σαν χρονιά στις πωλήσεις, ότι γι' αυτό μόλις άκουσα και διάβασα το marketing plan, ήταν τρελό αυτό που συμβαίνει και λέω αυτό δεν μπορεί να γίνεται. Αλλά τώρα, μετά από τόσο καιρό, έχει αποκωδικοποιηθεί. Γιατί όταν αφιερώνεις το χρόνο σου, που είναι ό,τι πιο πολύτιμο υπάρχει, τότε η εταιρεία το καταλαβαίνει και γι' αυτό σου δίνει αυτές τις αμοιβές. Γιατί όταν μάθεις, όπως είπα και σε μια προηγούμενη σύνδεση που κάναμε, σε μια προηγούμενη συνομιλία, αυτό που πρέπει να κάνεις σε θέμα τζίρου με τις αμοιβές που παίρνεις είναι δυσανάλογα. Είναι υπέρ σου. Και όχι υπέρ της εταιρείας. Και ακόμα δεν έχω αντιληφθεί. Είναι πολύ υπέρ. Ναι. Και ακόμα δεν έχω αντιληφθεί το πώς μπορεί και το έχει καταφέρει αυτό. Απλά επαναπαύομαι, επειδή δεν είναι μια εταιρεία η οποία το κάνει αυτό 6 μήνες και κάποια στιγμή θα σκάσει. Είναι μια εταιρεία η οποία το κάνει 40 ολόκληρα χρόνια και έχουν ζήσει χιλιάδες ανθρώποι τις οικογένειές τους από αυτή την εταιρεία. Άρα, και θα ήθελα να καλησπερίσω την Ειρήνη, την Αθηνά, τον Δημήτρη. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Ο μόνος που επενδύει χρηματικά, γιατί είναι η εταιρεία. Ναι. Γιατί αυτό που κάνει, επειδή όπως είπε και Ευγένιος, αυτό το τζίρο που θα δώσεις με αυτό που θα πάρεις δεν έχει καμία σχέση, η εταιρεία τι κάνει? Επενδύει πάνω σε αυτό που θα φέρει. Η εταιρεία επενδύει χρήματα. Εμείς επενδύουμε το χρόνο μας, τον ελεύθερό μας χρόνο, και θα πω κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ για να μην το ξεχάσω, ότι
το να επενδύεις τον ελεύθερο σου χρόνο, αυτό έχει να κάνει με τη ζωή που θέλεις να δημιουργήσεις στο μέλλον. Ακριβώς. Δηλαδή, μ' άρεσε πάρα πολύ όταν το άκουσα, γιατί στην ουσία, επειδή όπως είπε και ο Ευγένιος, δεν επενδύουμε χρηματικά, επενδύουμε το χρόνο μας. Ο ελεύθερος μας χρόνος αυτή τη στιγμή που επενδύουμε είναι για τη ζωή που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Ό,τι θέλει να δημιουργήσει ο καθένας, έτσι. Τώρα Και μου ξέρεις δίνεις τι γίνεται. Να πω ότι, γιατί και εμένα μου έδωσε πάσα ο Βαγγέλης, επειδή έχω βρεθεί σε ένα πολύ μεγάλο σεμινάριο της εταιρείας ως επιβράβευση κάποια στιγμή, επειδή αφιέρωσα το χρόνο μου για να κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω για μένα, η επιβράβευση που μου έκανε η εταιρεία ήταν να με εκπαιδεύσει 2 μέρες πληρωμένα όλα σε 5-στερο ξενοδοχείο, πληρωμένο όχι μόνο η διανομή, η διαμονή και το φαγητό, αλλά μέχρι και η μετακίνηση, μέχρι και τα πάντα. Κάτι που δεν έχω ξαναζήσει ποτέ στη ζωή μου, χωρίς να έχω πληρώσει τίποτα και χωρίς να έχω κάνει και κάτι το ιδιαίτερο. τρελό. Άρα αντιλαμβάνεται ότι η επένδυση του χρόνου που δίνουμε είναι ό,τι πιο πολύτιμότερο υπάρχει. Και μετά έρχονται τα χρήματα, η επένδυση των χρημάτων. Γιατί μετά θα βγάλεις χρήματα από την εταιρεία και σαφώς θα πρέπει να επενδύσεις πάλι αν θέλεις να ανέβεις σε επίπεδα και να μεγαλώσεις την επιχείρησή σου. Ισχύει. Σε πόσο διάστημα μπορεί κάποιος, αν ξεκινήσει σήμερα, να μπει στο εγγυημένο εισόδημα με 300 ευρώ το μήνα? Μπορεί και από το... Όχι μπορεί, έχει γίνει από ανθρώπους και από το πρώτο μήνα και από το δεύτερο και από τον τρίτο. Έχει γίνει και Έχει γίνει σε μια μέρα. Έχει γίνει, ναι. Σε μια μέρα πρέπει να έχει γίνει. Ακριβώς. Δηλαδή Πλέον, με το καινούργιο Ναι, marketing γίνεται. που ξεκίνησε, παιδιά, από το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε, γίνεται και σε μια μέρα. Ακριβώς. Σε 10 μέρες, εχθές που συζητάγαμε, όλο αυτό που έγινε στην Κύπρο, οι άνθρωποι που το κάνανε δεν μπήκαν απλά στο fast track. Σπάσανε τα ταμεία. Σπάσανε και τα 3 επίπεδα του fast track και πήγαν στο επόμενο εγγυημένο εισόδημα που είναι για ανθρώπους που ενδιαφέρονται για καριέρα. Πασχάλη, και όλο αυτό έγινε μέσα σε 10 μέρες. Άρα για να μπει κάποιος στο εγγυημένο εισόδημα θεωρώ ότι πλέον σε μια μέρα γίνεται. Αν θέλει να το κάνει. Και χωρίς πολλά έτσι, χωρίς Εγώ θα πω σε ένα ιδιαίτερα μήνα. πράγματα. Αλλά ναι, οκ. Είναι σαν να πάρεις μία αύξηση στο σπίτι σου, στην οικογένειά σου, σε ένα μήνα 300 ευρώ. Όμως, εδώ να πούμε ξεκάθαρο ότι σε αυτό το μήνα χρειάζονται να γίνουν συγκεκριμένα πράγματα, έτσι. Δεν θα έρθουν ουρανοκατέβατα. Καλά, χρήματα Ναι, δεν χαρίζει ναι, κανένας. βέβαια. Έτσι. Δεν χαρίζονται τα χρήματα. Εννοείται. Δηλαδή, δεν έχουμε βγει εδώ να πούμε ότι από αύριο χαρίζουμε χρήματα και το ένα και το άλλο. Χρειάζεται να γίνουν συγκεκριμένα πράγματα. Σήμερα, μία παρένθεση, πήγα σήμερα σε μία εταιρεία το πρωί με τη δουλειά μου και με βλέπει ένας τύπος, ένα παιδί, και μου λέει, με κοιτάει, με ξανακοιτάει, μου λέει, εσύ δεν βγαίνεις, μου λέει, με 2 τύπους, μου λέει, κάθε βράδυ. Λέω, εγώ λέω. Λέει, ωραία πράγματα λέτε. Θυμάμαι, μου λέει, που ο ένας με τα γυαλιά, για σένα έβγαινε, Για ποιον θα έλεγε, εννοείται. ναι. Σου είπε, λέει, ότι θυμάσαι, λέει, όταν ξεκινήσαμε που είχαμε δει αυτό, σου έλεγε μια ιστορία, λέει, ωραία. Αλήθεια, παιδιά. Σήμερα το πρωί έγινε. Βγαίνεις, λέει, με 2 τύπους, λέει, και μιλάτε, λέει, στο TikTok. Απίστευτο, Ωραία φάση. Καλά, εννοείται. Πολύ ωραία φάση, βέβαια. Δεν μπορείς, λέει, να το κάνεις αν έχεις δουλειά. Αν έχεις Α, ίδιο, καλά. δεν μπορείς να το κάνεις. Λοιπόν, αυτό το έχω ακούσει από πάρα πολύ κόσμο τον τελευταίο καιρό. Βασικά μέσα σε αυτό το διάστημα. Το έχω ακούσει, ναι. Δηλαδή, ότι έχω δουλειά, δεν μπορώ. Ναι, ότι δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω να το κάνω επειδή έχω δουλειά. Και λέω, κάτσε, τι ώρα σχολάς, ας πούμε, 4. Ωραία, τι ώρα πας σπίτι, 5. Ξέρω εγώ. Ωραία, τρως, να φας, να κάνεις μπάνιο, να κάνεις, να ράνεις. Σου μένουν αυτές οι ώρες. Να μην δω, μου λέει, λίγο τηλεόραση. Ναι, αλλά δεν έχει χρόνο για social selling, δεν έχει χρόνο να χτίσει το μέλλον του, δεν έχει χρόνο να αλλάξει τη ζωή του, δεν έχει χρόνο να παλέψει για κάτι καλύτερο, αλλά έχει χρόνο να κλαίει ότι τίποτα δεν πάει καλά. Ακριβώς, άρα γι' αυτό μιλάμε, επειδή είναι ένας μύθος. Το ότι έχω μια άλλη δουλειά ή π.χ. δεν έχω χρόνο για να το κάνω αυτό.
Ξεκάθαρα είναι ένας μύθος. Καλησπέρα, Τζόρτζια. Καλησπέρα, Τζόρτζια. Γεια σου, Παιδιά, Γεωργία. είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Είναι θέμα προτεραιοτήτων. Τέλος. Δεν είναι ούτε έχω χρόνο, ούτε δεν έχω χρόνο. Εγώ υπάρχουν εποχές που κάνω 2-3 δουλειές και κάνω και social selling. Δηλαδή, εγώ πώς βρίσκω, τι είμαι εγώ, έχω 48 ώρες μέσα στη μέρα. Να ρωτήσω κάτι. Εμείς κάθε μέρα βγαίνουμε περίπου 10 με 11. Ναι, Δεν θα μπορούσαμε να βλέπουμε τηλεόραση. άνετα. Αντί να συζητάμε ωραία πράγματα και για μας και για όποιον πιθανά τον ενδιαφέρει. Επιλογή, όπως είπες, Βαγγέλη. Ξεκάθαρα. Συμφωνώ 100-1000%. Προτεραιότητα. Γιατί αν δεν βγω, είναι αυτό που σου είπα. Το που θα επενδύσεις τον ελεύθερο σου χρόνο είναι η ζωή που θα διεκδικήσεις. Και μάλιστα ο κύριος που το είχε πει, δεν θυμάμαι τώρα από πού, με συγχωρείτε, θα τον θυμηθώ ποιος το είπε όμως, ότι αν επενδύσεις τον χρόνο σου, τον ελεύθερο σου χρόνο π.χ. Στη γυμναστική, αυτό σημαίνει ότι θα είσαι πιο fit, πιο αθλητικός, θα έχεις καλύτερη υγεία. Είναι φυσιολογικό, λέει. Αν τον επενδύσεις στην τηλεόραση και θα κάνεις μια πιο καθιστική ζωή, όλα θα είναι... Έτσι. Η Ειρήνη μας ρωτάει ότι αν με το social selling μπορούν να ασχοληθούν μόνο οι άντρες. Νομίζω ότι οι γυναίκες μας έχουν βάλει τα γυαλιά, αλλά δεν θέλω να το πω. Πες το, και ξαναπες το. Ναι, δεν υπάρχει κανένα απολύτως, πώς το λένε, πρότυπο ανθρώπου για να δουλέψει σε αυτό το χώρο, σε αυτή τη δραστηριότητα. Και καμιά ταμπέλα. Και καμία ταμπέλα. Δεν έχει σημασία άμα είσαι 100 χρονών ή άμα είσαι 18 χρονών. Δεν έχει σημασία αν είσαι άντρας ή άμα είσαι γυναίκα. Άμα κάνεις 100 δουλειές, άμα είσαι μέσα στη μουτζούρα ή άμα δουλεύεις σε γραφείο. Ποιο είναι το background, αν έχεις πτυχία ή δεν έχεις πτυχία. Πες. Αν είσαι μεγάλος, αν είσαι μικρός. Ένα πράγμα παίζει μόνο ρόλο. Αυτό είναι ένα κοινό στοιχείο για αυτούς που το κάνουν. Είναι το μόνο κοινό στοιχείο και δεν αλλάζει. Ξέρεις ποιο είναι? Για πες. Να θέλει κάποιος να αλλάξει τη ζωή του. Τίποτα άλλο. Και παιδιά, αυτό είναι το μόνο που χρειάζεται κάποιος να έχει και ας μην έχει τίποτε άλλο. Και επειδή για μας αυτός ο χώρος είναι η γέφυρα για να κάνουμε τα πράγματα που θέλουμε στη ζωή μας, παιδιά. Δεν είναι το μοναδικό πράγμα. Αλλά είναι η μόνη γέφυρα δηλαδή που έχω εγώ σε όσες δουλειές και να έκανα που να μου πρόσφεραν αυτή την προοπτική. Στο να μπορέσω σε 1, 2, 3 χρόνια, δεν ξέρω πόσο θα μου πάρει, να έχω την ανεξαρτησία που θέλω. Ακριβώς. Σε καμία άλλη δουλειά που έχω κάνει μέχρι τώρα δεν είχα αυτή την προοπτική. Ή και να την είχα και να έβγαζα αυτά τα λεφτά που θα βγάζω από αυτή τη δουλειά σε 2, 3, 5 χρόνια, δεν θα είχα χρόνο να κάνω τίποτα, γιατί θα έπρεπε να ήμουν εκεί 24 ώρες, 24 ώρες. Ακριβώς. Η Γεωργία λέει δεν θα μπορούσατε, γιατί τότε εμείς δεν θα μαθαίναμε όλα τα υπέροχα που μοιράζεστε μαζί μας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γεωργία. Καλησπέρα Αθηνά, καλησπέρα Τζοάννα, γεια σου Νίκο. Ματίνα. Και η Ματίνα από τη Θεσσαλονίκη. Και Θεσσαλονίκη έχουμε σήμερα μαζί μας. Θα ρωτήσω κάτι, αλλά θα απαντήσω εγώ πρώτος. Εντάξει. Για πάμε. Υπήρχε μια ερώτηση στο σεμινάριο αυτό που έλεγε τι σας ενέπνευσε να ξεκινήσετε. Όταν πήγα λοιπόν και παρακολούθησα το πρώτο μου σεμινάριο, είχα την εντύπωση ότι θα υπάρχουν εκεί στο χώρο κάποια προϊόντα, να μιλήσουμε για κάποια προϊόντα, να μας εξηγήσουν κάποια προϊόντα, πώς δουλεύουν κάποια συστήματα και γενικά το πόσο καλά είναι όλα αυτά και το πόσο μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους. Και μόλις πήγα, είδα on stage έναν άνθρωπο, ήμασταν γύρω στα 500 άτομα, ο οποίος δεν μίλαγε καθόλου για κανένα προϊόν, δεν μίλαγε για κανένα marketing plan, δεν μίλαγε για τα αυτοκίνητα, δεν μίλαγε για ταξίδια, δεν μίλαγε για τίποτα. Μίλαγε μόνο για το πώς σήμερα, μέσα από αυτή τη δραστηριότητα, μπορεί κάποιος
να αλλάξει τη ζωή του και με ποιο τρόπο θα πρέπει εμείς να κινηθούμε και να βρούμε τα όνειρά μας που τα είχαμε θαμμένα και δεν είχαμε πάρει χαμπάρι. Και λέω, αυτό είναι για μένα. Ακριβώς. Αυτό λέω, είναι δικό μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Μιλάμε, έφυγα και δεν πάταγα κάτω. Ήμουνα στον αέρα. Δεν μπορούσα το βράδυ να κοιμηθώ. Λέω, τι έγινε τώρα, πού βρέθηκα, ποια όνειρα. Υπάρχουν όνειρα. Δεν θυμάμαι καν τι όνειρα είχα. Αυτό ακριβώς. Γιατί άκουγα όνειρα και κορόιδευα τον κόσμο. Έλεγα τι είναι αυτά τα πράγματα που λένε. Θα μένα στο βαρέλι, κάτω από το βαρέλι, δηλαδή εκεί όσο δεν πάει άλλο. Τι σε ενέπνευσε? Κοίτα να ξαναδείς. Το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση μέσα, όπως έχω ξαναπεί, ήταν το ευχάριστο περιβάλλον. Και οι άνθρωποι που είχαν πετύχει πράγματα και ήταν διατεθειμένοι να μου το δείξουν. Όμως επειδή αυτό είναι ένα motivation, ρε παιδάκι μου, εκείνη τη στιγμή, ότι σου δίνει, που σου λέει, ενώ δεν ξέρεις το χώρο, δεν ξέρεις τι είναι, τι πρέπει να κάνεις, νιώθεις μέσα σου, ρε παιδάκι μου, η σοφία που έχεις μέσα σου, που λες, ναι, εδώ είσαι. Εκείνη την ώρα. Και αυτό είναι το motivation στην αρχή. Όμως αυτό που με κάνει κάθε μέρα να σχολάω και να ανοίγω το κουμπί ή να στέλνω μία ενημέρωση ή το οτιδήποτε, είναι ότι μέσα από εδώ μπορώ να πετύχω τα πάντα. Για μένα είναι τελεσίγραφο. Δεν υπάρχει άλλη προοπτική για μένα. Ούτε σπουδές έχω, ούτε τίποτα δεν έχω. Έτσι. Το μόνο πράγμα που έχω σαν Βαγγέλης είναι ότι βρήκα ένα χώρο που μπορώ να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου και θα δώσω τα πάντα για να το πετύχω. Και επειδή δεν τα έχω πραγματοποιήσει, κάθε μέρα τεινάζομαι. Τόσο απλό. Αν ψάχνει ένας άνθρωπος να βρει ένα χώρο και δεν έχει πραγματοποιήσει τα όνειρά του ή θέλει να μάθει ποια είναι τα όνειρά του γιατί τα έχει θαμμένα όπως τα είχα και εγώ, αυτός ο χώρος είναι για αυτόν. Είναι απλά τα πράγματα. Αν δεν τον έχει βρει, εδώ είναι η ευκαιρία του. Οι ευκαιρίες μία φορά έρχονται. Είναι σαν τα κόκκινα αυτοκίνητα. Δηλαδή? Δεν το ξέρεις. Για πες. Πόσα κόκκινα αυτοκίνητα είδες σήμερα στον δρόμο? Ξέρω, 1, 2. Άμα σου δίνα 50 ευρώ για κάθε κόκκινο αυτοκίνητο που έβλεπες, θα ήξερες πόσο ήταν. Έτσι είναι και ευκαιρίες, παιδιά. Ακριβώς. Πρέπει να είσαι ανοιχτός για να τις δεις και να κρίνεις εσύ. Γιατί και εγώ αν άκουγα τον οποιοδήποτε του έλεγα για πωλήσεις ή το μόνο που μου λένε όλοι τα ξέρω εγώ αυτά. Αλλά δεν μου λένε πόσα βγάζουνε, αφού τα ξέρουνε. Ήρθα, άκουσα, αποφάσισα εγώ για τον εαυτό μου. Ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα από αυτά που λες? Καταρχήν, όποιος μας ακούει και γουστάρει και του αρέσουν αυτά που λέμε, μπορεί σε κάποιους να μην αρέσουν, κανένα πρόβλημα. Μπορεί απλά να βγει και να πάει σε ένα επόμενο live που θα έχει πιο πολύ αξία. Αν όμως σε κάποιους όλα αυτά που λέμε έστω και λίγο τους αγγίζουν, προτείνω να έρθουν σε επαφή μαζί μας με όποιον θέλουν. Κάντε και follow στα παιδιά και στον Βαγγέλη και στον Ευγένιο, να ενημερωθείτε. Και στον Πασχάλη. Γιατί πραγματικά αξίζει να ενημερωθείτε και μετά η απόφαση θα είναι καθαρά δική σας. Το social selling είναι αυτή τη στιγμή ο πιο δυνατός χώρος επαγγελματικά που κάποιος μπορεί να το κάνει part-time. Δεν υπάρχει πιο δυνατός χώρος στα επαγγελματικά. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Είμαι κάθετος. Και τώρα σύμφωνα με αυτό που έλεγες ότι δεν άκουσα κανέναν και έκανα αυτό που ήθελα και καλά έκανα, γι' αυτό σήμερα είσαι εδώ, σκεφτόμουν μέσα από την κουβέντα που είχαμε πάλι εκεί με τον Ευγένιο το πρωί, γιατί όλα εκεί γυρίζουνε, γύρω από εκεί είναι όλη η κουβέντα μας, τις πρώτες δυσκολίες που αντιμετώπισα. Που καθόμουν και σκεφτόμουν εσύ, τι άκουσα το πρώτο διάστημα. Τι μου λέγανε. Πήγαινα σε ένα φίλο μου να μιλήσουμε και μου λέγε «Μαλάκα, τι είναι αυτά που κάνεις». Ναι.
Θα γίνεις ρεζίλη, μου λέει. Ακριβώς. Δεν είναι αυτά για σένα, μου λέει. Πήγαινα στον άλλον και μου λέγε σας δουλεύουνε. Δεν θα πληρωθείς ποτέ από εκεί. Πήγαινα στον άλλον και μου έλεγε μάζεψέ τα και φύγε. Τα ξέρω εγώ αυτά. Και τους έλεγα δεν πειράζει. Μπορώ να το δοκιμάσω. Έλα μου λέει δεν αξίζει. Του λέω άκου φιλέ. Θέλω του λέω το μήνα 500 ευρώ στο σπίτι μου. Εγώ δεν θα το κάνω του λέω. Θα μου τα δώσεις. Μου λέει τι σου δώσω. Τα 500 ευρώ. Μου λέει γιατί. Του λέω εγώ τα θέλω και εγώ με. Μου λέει δεν θα τα δώσω. Του λέω άσε με να το κάνω τότε. Τότε άσε με. Δεν σε ενοχλώ. Πολύ δυνατά στη δουλειά. Ξαφανιστήκαν όλοι έτσι. Έτσι γίνεται. Είναι γιατί περιμέναν να αποτύχεις για να στην πούνε. Να σου πούνε ότι εγώ στα έλεγα. Μα, παιδιά, Πηγαίνανε και κεράκι κάθε μέρα στην εκκλησία. μα όλοι σου λένε τι να μην κάνεις. Κανένας δεν σου λέει κάνε αυτό ρε φίλε. Δηλαδή, άμα μου έλεγε εμένα ένας άνθρωπος Βαγγέλη, μην το κάνεις αυτό για αυτό και αυτό τον λόγο, αλλά μπορείς να κάνεις αυτό για αυτό τον λόγο, εκεί να κάτσω να το συζητήσω. Όχι να κάτσω να συζητήσω αν θα το κάνω. Να σου ή δώσει όχι. μια εναλλακτική. Ναι, βλέπω έναν άνθρωπο που ναι μεν μπορεί να μην του αρέσει αυτό που κάνω, που είναι απόλυτα φυσιολογικό, έτσι, δεν πρόκειται να αρέσει όλο τον κόσμο, αλλά Βέβαια. δεν έχει αυτό το τα ξέρω εγώ αυτά και από εδώ και εδώ και έπιασα τον Πάπα τώρα μην πω τίποτα. Είναι τεράστια ευκαιρία για όποιον είναι εδώ και μας παρακολουθεί να έρθει σε επαφή μαζί μας, να κρατήσουμε εντελώς δωρεάν μία θέση στην παρουσίαση που έχουμε 27 του μηνός τη Δευτέρα το βράδυ στο Zoom για να πάρει ό,τι πληροφορία χρειάζεται σύμφωνα με αυτό που κάνουμε και μετά να το συζητήσουμε αν θέλει. Είναι τεράστια ευκαιρία να δει την προοπτική και τον τρόπο της δουλειάς. Τεράστια. Κάποιος που θέλει να ενημερωθεί, Πασχάλη, θα κρατήσει αυτά τα πράγματα που τον ενδιαφέρουν και έρχεται σε επαφή μαζί μας και τα συζητάμε πιο αναλυτικά. Καλά, προφανώς. Εννοείται. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Και απλώς να το ξανατονίσουμε ότι η ενημέρωση είναι δωρεάν, έτσι δεν πληρώνει κανείς τίποτα, απλά γίνεται στην πλατφόρμα Zoom. Εντάξει, το μόνο που χρειάζεται είναι να κρατήσουμε θέση για να μην τη χάσει κάποιος άλλος. Ναι, φυσικά. Τίποτα άλλο. Ένα και ένα κάνουν δύο. Εδώ να πω καλησπέρα στην Αθηνά, στον Κώστα, στην Αλέκα, στον Πέτρο, στη Γιούλα άλλη μια φορά γιατί είναι big fan. Και εγώ στη Ματούλα, στον Τζιμάκο, στην Ηρώ, στον Γιώργο. Και όλους. Γεια σας, γεια σε όλους παιδιά. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Ίγκλαντ. Ωραία φάση. Ωραία παιδιά. Κοίτα πώς πέρασε πάλι η ώρα. Μπαμ. Ναι, και μισή πήγε η ώρα. Εντάξει. Θα πούμε δύο πραγματάκια ακόμα έτσι και σε λίγο θα κλείσουμε έτσι κι αλλιώς. Γιατί θα βγει η Ιουλία live. Εντάξει, θα σπάει φίλε, πάει τέλεια. Έτσι. Masterclass. Παιδιά. Όποιος θέλει να το δει, Ναι, κανονικά. Εγώ πάντως πήγα το πρωί. Ωραία. Ωραία φάση. Είχα και τη φίλη μας τη Μάντι το πρωί, να ξέρετε. τη βάζω και εδώ στα σχόλια τώρα. Όποιος κάνει κέφι να τη δει, βγαίνει 11 παρά. Θα κάνει ένα πολύ δυνατό live με ένα σύστημα το οποίο Ένα έχει από τα τρελάνει τον συστήματα κόσμο που όλο. έχει η εταιρεία. Το σύστημά μας. Το Chai-Card. Πώς να υπενθυμίσουμε στον κόσμο κιόλας για ποιο λόγο βρισκόμαστε εδώ. Εννοείται. Κάθε βράδυ γύρω στις 10 η ώρα, 10 λεπτά πάνω, 10 λεπτά κάτω, βγαίνουμε εδώ με τον Ευγένιο και τον Πασχάλη, και τον Ευγένιο, μιλάμε για το social selling. Δουλεύουμε και συνεργαζόμαστε με την LR Health Beauty, είναι μια γερμανική εταιρεία και φέτος κλείνει και τα 40 της χρόνια. Δουλεύουμε πάνω σε συστήματα, σε προγράμματα που έχει να κάνει με συστήματα προϊόντων, 3 που αφορούν το μεταβολισμό, τη διαχείριση βάρους και την αντιγύρανση και την ομορφιά.
Το δεύτερο πρόγραμμα είναι προγράμματα εισοδήματος, τα οποία ξεκινούν από 300 ευρώ, 1.100 ευρώ και 2.000 ευρώ το μήνα, εγγυημένα σταθερά κάθε μήνα, εφόσον. Και το τρίτο πρόγραμμα έχει να κάνει με επιβράβευση αυτοκινήτων, ταξιδιών. Όλα τα προγράμματα μεταξύ τους συνδυάζονται. Και επίσης να πω ότι την ερχόμενη Δευτέρα, όπως είπε και ο Πασχάλης πριν, έχουμε μια ανοιχτή ενημέρωση στην πλατφόρμα Zoom, ότι οποιοσδήποτε θέλει να μάθει ακόμα περισσότερα πράγματα και να έχει μια ολοκληρωμένη ενημέρωση, μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα, να του κρατήσουμε μια θέση, έτσι ώστε να συμμετάσχει και να ακούσει τι είναι αυτός ο χώρος. Και τι άλλο, ότι αν αποφασίσει να ξεκινήσει μαζί μας, εμείς έχουμε μια ομάδα, Be a Star With Us ονομάζεται, είναι η online ακαδημία μας, όπου εκεί μέσα υπάρχουν όλη η απαραίτητη γνώση που χρειάζεται κάποιος για να πετύχει ό,τι θέλει σε αυτή τη δραστηριότητα. Και ρωτάω τώρα εγώ, Μπράβο, είναι σημαντικό σήμερα σε μία οικογένεια, σε ένα σπίτι, σε part-time μορφή, να μπουν 1.100 ευρώ το μήνα, κάθε μήνα, όχι για ένα μήνα, κάθε μήνα. Να υπάρχει ένα επιπλέον μπόνους, ένας τρίτος μισθός, αν είναι ζευγός. Ποιος είναι μόνος του, το σπίτι του, κάθε μήνα. 1.100 ευρώ part-time, το οποίο έχει προοπτική, έτσι. Ναι, δεν σταματάει εκεί. Δεν είναι 1.100 και σου λέει μέχρι εδώ είσαι. Άμα θες να σταματήσεις τα 1.100, σταματάς εσύ επειδή το θέλεις. Προσωπικά, παιδιά, εγώ το θεωρώ λυτρωτικό. 100 ευρώ σήμερα δεν είναι ούτε καν μισθός. Είναι πολύ παραπάνω από ένα μισθό. Δεν είναι ένα έξτρα bonus που λέμε, ένα έξτρα δάκι που μπορείς να βγάλεις το μήνα. Ναι. Ακριβώς. Υπάρχει κόσμος που δεν τα παίρνει αυτά τα χρήματα. Ισχύει. Προσωπικά, έτσι. Και για να πάρω 1.100 ευρώ, δεν τα παίρνω καν σε ένα μήνα, έτσι. Αλλά και να τα πάρω σε ένα μήνα, πρέπει να δουλέψω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για 31 μέρες συνεχόμενα. Και δεν ξέρω αν θα τα πάρω. Ναι, στην περίπτωση που δουλέψεις έτσι, ίσως τα πάρεις, ξέρω εγώ. Έτσι. Ναι, μόνο έτσι. Γιατί και δεν ξέρω και πολλές εταιρείες που να λένε κάνε αυτό και θα πάρεις 1.100 ευρώ κάθε μήνα σταθερά. Τις 17 του μήνα, μπαμ. Άρα λοιπόν έχουμε. Και με ελεύθερη σχέση. Ακριβώς. Ακριβώς. Άρα έχουμε χαμηλό κεφάλαιο. Δεν είναι ότι θα πηγαίνεις εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι, ναι. Άρα λοιπόν έχουμε χαμηλό κεφάλαιο, σχεδόν μηδενικό. Άμεση υποστήριξη από την πρώτη μέρα. Online ακαδημία από την πρώτη μέρα. Ευκαιρία για απεριόριστο εισόδημα. Ακριβώς. Και δική σου επιχείρηση, την οποία θα τη στήσεις τον χρόνο που εσύ θέλεις. Και κληρονομικό δικαίωμα. Με γεωγραφική ελευθερία. Και γεωγραφική ελευθερία, φυσικά, χωρίς όρια. Χωρίς όρια. Ναι, εφόσον κάποιος έχει σε κόσμο και στα 32 κράτη που υπάρχει εταιρεία, μπορεί να αναπτυχθεί και στα 32 κράτη. Ακριβώς. Και άμα θέλει από μόνος, θα ανοίγει και άλλο κράτος. Ακριβώς. Γι' αυτό που είπες. Έτσι δεν είναι, ρε φίλε. Η εταιρεία δεν θα σου πει όχι. Εννοείται. Εσύ θα τις πεις. Ακριβώς. Βαγγέλη, μου αρέσει πολύ αυτά που λες. Άμα εγώ έχω σόι στην Αμερική π.χ. που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, που δεν βρίσκεται η εταιρεία εκεί, πάω να τα ανοίξω εγώ, ρε φίλε, γιατί τι έγινε. Εκεί θα χρειαστεί βέβαια να κάνω επένδυση, έτσι. Όταν θα έρθει η ώρα μπορείς να το κάνεις. Αυτό. Εντάξει, κράτος πας να ανοίξεις. Ακριβώς. Αλλά παιδιά, αυτή είναι η προοπτική αυτής της δουλειάς, έτσι. Δεν ξέρω πολλές δουλειές που να σου δίνουν αυτή την πραγματικά. Αυτό, όσο πιο τρελό όνειρο μπορεί να έχεις,
Δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι το πιο τέλος σου όνειρο. Εδώ μπορείς να το έχεις, να το πραγματοποιήσεις. Έχεις την προοπτική μάλλον να το πραγματοποιήσεις, έτσι. Είναι τα φόντα να το πραγματοποιήσεις. Δείχνει και το δρόμο, έτσι, με εκπαιδεύσεις και με διάφορα πράγματα. Καλησπέρα Δεν σου Γιώργο. λέει ότι καλή να τα αναπτύξεις. Και όλη την υποστήριξη. Έτσι ακριβώς είναι. Αργυρό, καλησπέρα Αλέκα, καλησπέρα Κωνσταντίνα, καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Καλησπέρα Πάρη. Καλησπέρα σε όλους. Τέλεια. Γεια Κι σου όμως. Άγγελ, Κι όμως, γεια σου σκέψου Νικόλα, ότι γεια σου πριν Βασιλική. βγούμε, έλεγα να μην βγούμε. Πολύ ωραία. Δεν έχω κάνει ακόμα, μπες. Έχουμε εξωτερικούς εισβολείς. Ναι, έπρεπε να πω μια καλησπέρα. Τέλεια, καλά έκανε. Δεν ξέρω αν μ' ακούστηκα τι είπα, δεν ξέρω. Όχι, όχι. Αλλά και να ακούστηκε δεν λέει κάτι. Καλά, ναι, όχι ότι με νοιάζει, ναι. Εδώ είμαστε παρεάκι. Δεν έχει σημασία. Γιατί έγινε. Τι έχουμε να κρύψουμε. Όχι, δεν έχω να Ωραία, κρύψω τίποτα. τέλεια. Θέλω να κλείσουμε λέγοντας ο καθένας κάτι εδώ. Εγώ θα έλεγα ότι η συγκεκριμένη δραστηριότητα έχει να κάνει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Είναι από ανθρώπους για ανθρώπους. Και επενδύεις πάνω στον άνθρωπο. Σήμερα είναι πολύ λίγες οι δουλειές οι οποίες επενδύουν πάνω στον άνθρωπο. Δεν χρησιμοποιείς κανέναν άνθρωπο για να στήσεις καμία εταιρεία. Εδώ χρησιμοποιούμε την εταιρεία για να στήσουμε ανθρώπους. Ακριβώς. Για να δημιουργήσουμε κάτι καλύτερο σε οποιονδήποτε θέλει να δοκιμάσει μαζί μας. Εγώ αυτό είχα να πω για κλείσιμο. Εγώ θα πω, παιδιά, ότι αν ένας άνθρωπος δεν είχε τα πράγματα που επιθυμεί μέχρι τώρα και δεν είχε κιόλας βρει τη λύση ή το οτιδήποτε τον εμπόδιζε, ένα μήνυμα μακριά. Αυτό. Ένα κλικ. Ένα κλικ μακριά είναι. Τόσο απλά. Αυτό που έχω να πω, όταν πήγα πρώτη φορά να δω αυτή την ευκαιρία, αυτή την επαγγελματική πρόταση, κρατούσα μικρό καλάθι, ολόχερα τόσα πολλά πράγματα. Απ' την άλλη όμως, μετά αντιλήφθηκα πηγαίνοντας ότι δεν γίνεται τόσες χιλιάδες κόσμος να λέει ψέματα, που έβλεπα με τα ίδια μου τα μάτια εννοώ, έτσι. Ναι. Και έτσι ξεκίνησα, μην πιστεύοντας ότι γίνονται όλα, ότι τα δίνει όλα αυτά, αλλά ξεκίνησα γιατί είπα ότι δεν θέλω να χάσω την ευκαιρία, γιατί για να το κάνει τόσος κόσμος, από την άλλη πλευρά, πάει να πει ότι κάτι συμβαίνει. Παρ' όλα αυτά, εγώ που δεν το πίστεψα και στο 100% δεν ήθελα να χάσω αυτή την ευκαιρία. Τελικά, μετά από ένα χρόνο, αποδείχθηκε πάρα πολύ σωστή η απόφαση που πήρα, έστω και με αυτό το ξεκίνημα. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι μην το αφήσεις να περάσει έτσι. Αν έστω και λίγο σε έχει τσιγκλίσει, ό,τι έχουμε πει, στείλε μας μήνυμα και έλα να δεις, απλά να ενημερωθείς, ακριβώς 1 στο εκατομμύριο. Απλά να ενημερωθείς για το τι συμβαίνει. Γιατί παρόλα αυτά και εγώ που ήμουν στον χώρο των πωλήσεων, αυτό το πράγμα δεν το γνώριζα ότι συνέβαινε. Τέλεια. Αυτό και είμαστε ok. Περάσαμε πολύ ωραία και σήμερα. Ευχαριστώ για την υπέροχη Πολύ ωραία παρέα. που κάναμε και απόψε. Είδες, Πασχάλη, να ξέρεις, αυτό είναι Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Αύριο 10 παρά θα είμαστε εδώ πάλι. Εννοείται. Να τα πούμε, να συζητήσουμε. Καλό βράδυ, καλή ξεκούραση σε όλους. Καλό βράδυ σε Ωραία. όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ σε όλους. Θα λέμε tomorrow. Τα λέμε αύριο. Bye bye. Bye. Bye.